ομόφωνη απόφαση. Καλημέρα, ημέρα αγώνα. Καθόλου άγχος μέχρι στιγμής. Όσο μετά αγχώνουμε. Αλλά για τώρα είναι όλα good. Timestamp είναι 5:31. Ξεκινάμε. 40 λεπτά λέει θα είμαστε εκεί. Και ηλεκτρολίτες. Τον αγώνα στην κόκκινη γωνία αποφάνεται ο Δανασόπουλος Έκτορας Σαράπουλου. Με ομόφωνη απόφαση. Είναι το επόμενο πρωί. Όπως έχω πει σε άλλα βίντεο, έχω συμφιλειωθεί με την ήττα. Έχω πάρει απόφαση ότι θα χάσω. Δεν ήταν ούτε η πρώτη ούτε η τελευταία φορά. Και αυτό τώρα, τι θα γίνει με τις προπονήσεις μου? Τίποτα απολύτως. Όπως πήγαινα προπονήσεις πριν, θα συνεχίσω να πηγαίνω και τώρα. Που θα ξαναπαίξω. Το ίδιο. Με την πρώτη ευκαιρία. Θα ξαναπαίξω. Δεν έχει να κάνει, δεν αλλάζει τίποτα αυτό. Το μόνο που αλλάζει είναι κάποια μαθήματα που παίρνεις μέσα από τον αγώνα. Απλά το βάζω εκεί έξω. Οποιοδήποτε έχει μια δύσκολη ήττα να μπορεί να δει αυτό, να καταλάβει ότι σε όλους συμβαίνει. Τον καλύτερο μέχρι το χειρότερο. Και αυτά. Πάμε για τα επόμενα.